Κύριε Τσερεβελάκη, συγχαρητήρια για την άνοδό σας στην Α1 κατηγορία της ΕΨ Ηρακλείου. Θα ήθελα να μου κάνετε κάποιες δηλώσεις για τον αγώνα το σημερινό που ήταν η νικητήρια άνοδος για την κατηγορία. Σήμερα ξέραμε από την αρχή ότι είχαμε δύσκολο έργο, γιατί ο Δωριέας έπαιζε ένα από τα τελευταία του χαρτιά. Το ξέραμε ότι θα τα δώσει όλα. Καταφέραμε να πάρουμε μια νίκη που μας έδινε και μαθηματικά την άνοδο στην Α1. Όχι τόσο εύκολα όσο φαίνεται από το σκορ. Ο Δωριέας ήταν μαχητικός, αλλά εμείς κάναμε τις ευκαιρίες μας γκολ και καταφέραμε να πάρουμε το μάτς. Ποια είναι τώρα τα σχέδια για το μέλλον, αφού έχετε ανέβει ήδη κατηγορία? Υποθέτω ότι θέλετε να πάρετε και το πρωτάθλημα, έτσι? Σίγουρα, ναι. Όταν είσαι 13 βαθμούς μπροστά, 6 αγωνιστικές πριν το τέλος, φυσικά θες να πάρεις και το πρωτάθλημα. Ο στόχος ο δικός μας βέβαια επιτεύχθη, αφού ήταν από την αρχή η άνοδος στην κατηγορία. Τα καταφέραμε. Τώρα το πρωτάθλημα, αφού μπορούμε να το πάρουμε, γιατί όχι. Τώρα το καλοκαίρι μετά δεν ξέρω, είναι πολύ νωρίς για να σας μιλήσω για την επόμενη χρονιά. Δεν ξέρω ποιοι θα είναι στην ομάδα, από τους παίχτες, από μένα, από τη διοίκηση. Είναι πολύ νωρίς γι' αυτό. Πάντως εμείς αυτό που αναλάβαμε το βγάλαμε εις πέρας για τη φετινή χρονιά και είμαι πολύ περήφανος για όλα τα παιδιά.